Να υποδεχτούμε στην παρέα μας, είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε με σύνδεση Skype τον αγαπημένο, το μοναδικό, το Ρόμπερτ Ουίλιαμς. Καλώς ήρθες, Ρόμπερτ, μου στην παρέα μας. Καλώς σας βρήκα και καλησπέρα μου σε όλα τα παιδιά που είναι εκεί κοντά σου και ειδικά στο Γιώργο που παίζει γιθάρα, θυμάμαι καλά το όνομά του, που υπήρξε και μαθητής μου κάποτε. Δεν άκουσα τίποτα, Ρόμπερτ. Γεια σας, αγόρι μου. Ο Γιώργος υπήρξε μαθητής σου, Ρόμπερτ μου. Ναι, θα στα πει. Ωραία, το ξέρεις ότι έχει γενέθλια σήμερα το αγόρι μας. Ναι, κλείνει τα 25. Να είσαι καλά. Λοιπόν, επειδή για μας είσαι ένα, όχι για μας, αντικειμενικά είσαι ένα κεφάλαιο στη μουσική, αλλά η Eurovision σίγουρα έχει και από τη δική σου σημαία. Ναι. Θα ήθελα πριν πάμε στην κουβέντα μας να δούμε μαζί ένα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει. Και αμέσως μετά κουβεντιάζουμε τα πάντα. Γιατί θέλουμε την άποψή σου, τη γνώμη σου, τα προγνωστικά σου, τι πιστεύεις, τι βλέπεις. Να μπορώ να το δω κι εγώ μόνο γιατί δεν το έχω δει καθόλου. Έλα, εσύ κοίτα τηλεόραση. Λέει, παιδιά, πατάμε. Έχω τώρα από ένα δικό σου φιλί. Πόσο μου λείπει η ζεστή σου ανάσα που χείλη με γέλη. Ο μεγάλος μουσικός Ρόμπερτ Ουίλιαμς αγαπήθηκε ως ολίγη. Τραγουδιστής, κιθαρίστας και τραγουδοποιός της ροκ, μετρά πάνω από 30 χρόνια καριέρας. Και πώς θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά, καθώς αποκαλεί τη μουσική τα πάντα. Από Βρετανό πατέρα και Ελληνίδα μητέρα, όταν τελείωσε το γυμνάσιο πήγε στη Ροδεσία, στη Ζιμπάμπουε, για να εργαστεί. Όταν ύστερα από 2 χρόνια επέστρεψε στην Αθήνα, σχημάτισε το συγκρότημα των Paul με τους Κώστα Τουρνά και Σταύρο Λογαρίδη, που γνώρισαν μεγάλη επιτυχία. Μετά τη διάσπαση του συγκροτήματος ακολούθησε ατομική σταδιοδρομία και το 1974 ηχογράφησε τον πρώτο του δίσκο με το όνομά του. Κάποτε θα φύγεις, θα χαθείς σαν ένα όνειρο. Συνεργάστηκε με την Πέση Αργυράκη και το 1975 πήραν το πρώτο βραβείο στο 14ο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης με το τραγούδι του «Σαν ένα όνειρο». Εκπροσώπησε την Ελλάδα στη Eurovision το 1977 με το τραγούδι «Μάθημα Σολφές». Μαζί με τους Πασχάλη, Πέση Αργυράκη και Μαριάννα Τόλη κατάφερε να φτάσει στην 5η θέση. Μέσα από το συγκρότημα των Paul αλλά και με τις solo επιτυχίες του, ξεχώρισε και άφησε το στίγμα του στην ελληνική δισκογραφία. Ο Ρόμπερτ Ουίλιαμς μας έχει αφήσει πολλές μεγάλες επιτυχίες, μεταξύ αυτών της θρυλικής Λάμψης του Νίκου Φόσκολου. Σαν άνθρωπος, έχει πάθος με τα αυτοκίνητα και τις κιθάρες. Αγαπάει πολύ τα ζώα, τον κήπο του και το διάβασμα. Του αρέσει πολύ να ψαρεύει και βαριέται ό,τι έχει να κάνει με την τεχνολογία. Η επιτυχία του δεν περιορίστηκε στη μουσική. Η οικογένειά του, η σύζυγός του Αμαλία και τα 3 του παιδιά είναι το καμάρι και η δύναμή του. Το μυστικό, όπως ισχυρίζεται, είναι να υπάρχει αγάπη, σεβασμός, κατανόηση και θετική εκτίμηση των καταστάσεων. Είναι πολύ αισιόδοξος σαν άνθρωπος και τσαντίζεται σπάνια ενώ δεν μπορεί την αδικία. Πάρε τα λόγια μου και φυλαχτώ σου καντά. Υπέροχος και στοργικός σύζυγος. Καλός και περήφανος πατέρας. Υπέροχος μουσικός με μεγάλες επιτυχίες στο ενεργητικό του. Δεν είναι άλλος από το Ρόμπερτ Ουίλιαμς. Έτσι για να θυμηθούμε λίγα πράγματα για το Ρόμπερτ. Ανίτα μου, δεν έχω λόγια. Νομίζω ότι ήταν πολύ περισσότερα από αυτά που ο καθένας από εμάς περιμένει. Σε ευχαριστώ πάντως πάρα πολύ. Ευχαριστώ δεν έγινε το βίντεο από εμάς για να μας ευχαριστήσει. Έγινε με αγάπη γιατί σε αγαπάμε, σε γουστάρουμε. Θεωρούμε ότι είσαι από τα πρόσωπα που εδώ και χρόνια έχεις βάλει τη δική σου σφραγίδα. Και αυτό που μου κάνει εντύπωση, Ρόμπερτ, ξέρεις ποιο είναι? Ότι όλα αυτά τα άτομα που ήσασταν τότε εκεί στους Πολ, στο, στη Eurovision κτλ. Είσαστε κομμάτια δηλαδή που έχετε μείνει αναλύωτα στο χρόνο. Είναι τρομερό αυτό, έτσι. Δεν ξέρω τι φαίνεται, αλλά εντάξει, πολλές φορές τα φαινόμενα απατούν, ξέρω. Ναι, αλλά είστε όλοι μάχημοι, είστε όλοι καλά, είστε όλοι... Είμαστε όλοι καλά, αυτό είναι. Τραγουδάτε ακόμα. Είμαστε όλοι καλά, είμαστε όλοι φίλοι μεταξύ μας. Μιλάμε σχεδόν καθημερινά με, και με τον Λάκη και με τον Γιώργο και με τον Κώστα Τουρνά που εντάξει είναι σαν αδερφός μου πια.
Όπως είπε, θα ασχολούμαι πολύ με τον κήπο μου και με τα ζωντανά μου, γιατί έχω τρία σκυλιά ράτσας. Α, ναι. Ναι. Είναι, ο ένας είναι Ιωαννίνο, τον έχει φέρει κόρη μου από τα Γιάννενα. Mm-hmm. Ο άλλος είναι νέας Ερυθρέας, τον βρήκε ο γιος μου στην Ερυθρέα. Και ο άλλος είναι στην Εθνική Οδό, τον έφερε η άλλη μου η κόρη. Μάλιστα. Αυτά είναι τα καλύτερα, ξέρεις. Είναι σπάνιες ράτσες αυτές. Ναι, ναι. Είναι σπάνια, είναι σπάνια. Ωραία. Λοιπόν, πες μας τώρα, σε θέλουμε κοντά μας, μια και είναι η Eurovision εδώ. Σε πόσες μέρες είναι, παιδιά? Σε μια εβδομάδα. Σε μια εβδομάδα. Εσύ ασχολείσαι ακόμα με το θέμα? Δεν μπορεί να σου έχει μείνει το κουσούρι, δηλαδή, ή το έχεις ξεπεράσει? Όχι, όχι, το έχω ξεπεράσει εδώ και χρόνια. Απλά τις ημέρες που θα είναι ο διαγωνισμός θα κάτσω να το δω. Okay. Δεν ασχολούμαι ιδιαίτερα. Βέβαια, έχει αλλάξει και πάρα πολύ ο θεσμός από τότε που πήγαμε εμείς το 1977. Νομίζω έχουν πέρασει και 30 κάτι χρόνια, πόσα είναι. Mm-hmm. Και νομίζω ότι πια δεν μπορεί να λέγεται διαγωνισμός τραγουδιού. Τι εννοείς? Όταν ένα συνθέτης μπορεί να στείλει τραγούδι με 4, 5, 10 διαφορετικές χώρες, ουσιαστικά διαγωνίζεται μόνος του. Έτσι, αυτό είναι λάθος. Είναι σωστό από την πλευρά του ότι ο συνθέτης αυτός αναγνωρίζεται και είναι εξαιρετικά καλό για τον ίδιο. Όμως δεν είναι πια διαγωνισμός τραγουδίου. Φανταστείτε, ας πούμε, να υπάρξουν τρεις άνθρωποι να γράφουν όλα τα τραγούδια της Eurovision. Μάλιστα. Οκ, καταλαβαίνω τι λες. Συγγνώμη. Καταλαβαίνουμε απόλυτα τι λες. Να θυμίσουμε βέβαια ότι στη δική σας περίπτωση τότε, γιατί το τραγούδι το είχε γράψει ο Γιώργος Χατζηνάσιος. Ο Γιώργος Χατζηνάσιος, ναι. Πάρα πολύ ωραία. Και από τους στίχους, ναι. Λοιπόν, δεν μπορεί όμως να μην έχεις έτσι υπόψη τι παίζει. Δηλαδή, ξέρεις τι πάει στη Eurovision από Ελλάδα, από Κύπρο, τα έχει δει. Σαφώς έχω δει το ελληνικό τραγούδι και είναι μια πάρα πολύ καλή κοπελιά, η Στεφανία. Της εύχομαι μέσα από την καρδιά μου και μέσα από την ψυχή μου τα καλύτερα και το αξίζει. Το τραγούδι της Κύπρου επίσης είναι πάρα πολύ καλό. Ναι. Και επίσης εύχομαι καλή επιτυχία. Και να σημειώσω εδώ το ότι ευτυχώς που διαγωνίζεται σε διαφορετική μέρα. Γιατί ξέρεις, στην ίδια μέρα θα μπορούσε να κάνει το ένα κακό στο άλλο. Εάν δεν φτάναμε σε θέσεις τέτοιες που έπρεπε να κρίνουμε το πιο από τα δύο, ίσως ένα παιδί να μένει έξω. Για τον ημιτελικό, λέει. Ναι, για ναι, τον ημιτελικό, λέω πάντα. Να σας κάνω μια ερώτηση. Πιστεύετε ότι πλέον ουσιαστικά τα τελευταία χρόνια παρακολουθούμε μια Eurovision περισσότερο θέαμα και όχι τόσο τραγούδι? Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Όχι ότι δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Μα πάρα πολύ. Καλά, γιατί βλέπουμε πράγματα που στα χρόνια τα δικά μας δεν μπορούσαμε να τα έχουμε και δεν τα είχαμε ζήσει καν. Καλά, και τεχνικά δεν μπορούσαμε να τα έχουμε. Ναι, και τεχνικά, ακριβώς έτσι. Έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ, αν θέλει, τα σκηνικά, τα φώτα. Η τεχνολογία. Η τεχνολογία γενικά. Και βέβαια ο Φωκάς Ευαγγελινός, ο οποίος είναι μοναδικός. Μάλιστα. Τώρα, η γνώμη σου ποια είναι για το γεγονός ότι πάει ένα κορίτσι το οποίο μέχρι τώρα είναι άγνωστο, έτσι? Ναι, είναι στο εξωτερικό, βέβαια έμενε στην Ολλανδία. Δεν είναι γνωστή η κοπέλα, τέλος πάντων. Δεν νομίζω ότι παίζει κανένα ρόλο αυτό. Σ' αρέσει αυτό, δηλαδή σ' αρέσει η πρόταση μιας χώρας να είναι ένα καινούριο πρόσωπο που για πρώτη φορά το βλέπουμε και είναι ταλαντούχο κατά τα άλλα? Μα ναι, γιατί όχι. Ουσιαστικά το παιδί πάει να προβάλλει τις δυνατότητες του, το ταλέντο του. Και από εκεί και πέρα με ένα καλό τραγούδι, όπως είναι πολύ καλό τραγούδι αυτό του Δικοδόπουλου, νομίζω ότι έχει όλες τις δυνατότητες να μπορεί να πάρει μια καλή θέση και αν όχι να κερδίσει το διαγωνισμό. Γιατί όχι? Μάλιστα. Για τα νέα παιδιά είναι η Eurovision, δεν για μας. Μάλιστα. Και βέβαια την Ελλάδα, βεβαίως. Τι θέλεις λοιπόν, φαντάζομαι, τη θετική σου ενέργεια, όπως ήδη μας είπες, και τις ευχές σου για καλή επιτυχία. Σε τι φάση σε βρίσκουμε, Ρόμπερτ, αυτήν την εποχή? Τεχνικά δύσκολα τώρα τα πράγματα με τον κορονοϊό και όλη αυτή τη... Όχι, πέρασα μια χαρά, είμαι ένα χρόνο ζημένο στο σπίτι, αλλά ουσιαστικά επειδή οι περιοχές που μένουμε, αν θέλεις, είναι λίγο προνομίως και εσύ και εγώ, και έτσι έχουμε τη δυνατότητα να βγούμε και τη βόλτα μας, να βγάλουμε και τα ζωντανά μας. Έχω να καιρό να σε δω έξω για περπάτημα πάντως, Περπάτημα κάνω κάθε μέρα, κάτι 5 χιλιόμετρα τα κάνω. Ναι, απλά έχω καιρό να σε συναντήσω στο... Πάμε σε άλλους δρόμους, γιατί από εκεί έχει κατηφόραση και εγώ προτιμώ τις κατηφόρες από εδώ. Ωραία.
Λοιπόν, ήταν μεγάλη χαρά μου που τα είπαμε μέσω Skype. Θα είναι χαρά μου να σε υποδεχτώ. Είναι μου χαρά. Θέλω να ευχαριστήσω και τον Σταύρο, ο οποίος έκανε υπεράνθρωπες προσπάθειες, γιατί και εγώ, μια και είμαι άνθρωπος της τεχνολογίας. Σταύρο, το Ζαγκανά. Ναι. Το δεδόμουν δύο μέρες με τον Σταύρο για να μπορέσουμε να φτιάξουμε αυτό το ρημάδι το Skype, ας πούμε. Άρα λοιπόν, το Ανίτα Κίτα σε έβαλε στην τεχνολογία, Ρόμπερτ Βίλιαμ. Ακριβώς έτσι. Εντάξει. Ακριβώς έτσι. Θα είναι πολύ μεγάλη μου χαρά. Να είσαι καλά, Ρόμπερτ μου. Και να έχεις κάθε ευτυχία. Και εσύ και τα παιδιά εκεί. Ευχαριστούμε. Φιλάκια πολλά στην οικογένεια. Γεια σου, Ρόμπερτ μου. Ευχαριστούμε.